Λοιπόν, Σταύρο, να πούμε λίγα λόγια για το φεστιβάλ. Ξεκινάει αύριο. Να πούμε πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα και τι θα περιλαμβάνει. Ξεκινάει αύριο, είναι το τρίτο φεστιβάλ νεολαίας Trail Academy. Είναι στα πλαίσια των Ελευθεριών Θράκης, με τη συνδιοργάνωση της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, της περιφέρειάς μας. Τα περιλαμβάνει ένα πολύ γεμάτο πρόγραμμα. Είπαμε φέτος λίγο να ανεβάσουμε τον πύχη. Ξεκινάμε με 4 παραδοσιακούς συλλόγους που θα παίρνουν. Θες να στα πω αναλυτικά? Λοιπόν, Παρασκευή ξεκινάμε με τη σχολή χορού Let's Dance, η οποία θα είναι 6.30-7.30. Μετά τη σκητάλη παίρνουν 2 παραδοσιακοί σύλλογοι, είναι ο Εύξηνος Πόντος και επίσης μετά είναι οι Θράκες Κομοτηνής, πάντα με τα παιδικά τους τμήματα. Και στη συνέχεια έχουμε τη συναυλία μας με τα 1000 χρόνια. Έχουμε επιλέξει να είναι τα παιδικά τμήματα, γιατί πιστεύουμε ότι η κεντρική σκηνή που είναι των Ελευθεριών Θράκης είναι για τα μεγάλα τμήματα. Οπότε εμείς σαν φεστιβάλ νεολαίας θέλουμε να αναδείξουμε τους επόμενους χορευτές. Γι' αυτό και δίνουμε την ευκαιρία στα μικρά παιδιά να διασκεδάσουν χορεύοντας. Το Σάββατο και την Κυριακή τις πρωινές ώρες, 11 με 2, θα υπάρχει κοινωνική λειτουργός, η οποία θα ασχολείται με τους μικρούς μας φίλους, με τα παιδάκια. Θα υπάρχουν παιχνίδια παλιά, όπως το τζαμί, τα μιλάκια, θα ζωγραφίζουν. Θα περάσουν ένα 2ωρο πάρα πολύ ωραίο, με την κοινωνική λειτουργό, η οποία είναι και συντονίστρια σε όλο αυτό που κάνουμε. Το απόγευμα, το Σάββατο, έχουμε 3 ώρες με το γυμναστήριο Planet, μια μεγάλη επίδειξη με διάφορα προγράμματα που έχουν ετοιμάσει τα κορίτσια του γυμναστηρίου Planet, και στη συνέχεια έχουμε τους Κόζα Μόστρα, τους περσινούς φιναλίστ, τους περσινούς της Eurovision που μας αντιπροσώπησαν στην Ευρώπη. Έχουμε ανεβάσει με τον πύχη, γι' αυτό και έχουμε καταφέρει να είναι κοντά μας. Την Κυριακή έχουμε πάλι, όπως είπαμε, τις πρωινές ώρες το ίδιο με την κοινωνική λειτουργό, και το απόγευμα ξεκινάμε έναρξη πάλι 6.30 ώρα με το γυμναστήριο Action, τα παιδικά τμήματα πάλι. Στη συνέχεια είναι ο Σύλλογος Αρακατσάνων Θράκης, ο Σύλλογος Ευρυτών Θράκης, ένα συγκρότημα hip hop, η 4η Αγέλη, και μετά είναι ο Joyce και η Ξεκούρδης, ένα συγκρότημα από Θεσσαλονίκη, φιλική συμμετοχή, είναι γνωστοί και θα ήθελαν να βοηθήσουν με αυτόν τον τρόπο το φεστιβάλ νεολαίας που κάνει ο σύλλογος μας. Σταύρο, το φεστιβάλ αυτό ξεκίνησε πέρυσι, νομίζω, για πρώτη φορά. Πρόπερσι, είναι το τρίτο τώρα. Το τρίτο φεστιβάλ. Να πούμε πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα και πώς καθιερώθηκε. Ναι. Όπως ξέρετε, ο σύλλογος μας έπαιρνε μέρος στο καρναβάλι της Ξάνθης. Σε διάφορες συζητήσεις που είχαμε με τα παιδιά και με τους διάφορους συλλόγους, καταλάβαμε ότι η Ξάνθη είναι ένα βήμα μπροστά, γιατί έχει και τις γιορτές παλιάς πόλης. Κάτι αντίστοιχο θέλαμε να κάνουμε κι εμείς. Έχουμε τα Ελευθέρια Θράκης, που είναι η πιο σημαντική γιορτή στην Κομοτηνή. Είπαμε να το κάνουμε εμείς φεστιβάλ νεολαίας μικρή σκηνή, έτσι θέλαμε να το ονομάσουμε. Έχουμε ένα στολίδι, όπως είναι το πάρκο της Αγίας Παρασκευής, και θέλαμε να σμπρώξουμε τον κόσμο να έρθει εκεί να το δούνε, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο μέρος. Και έτσι γεννήθηκε η ιδέα. Η πρώτη χρονιά ήταν δειλά τα βήματα. Πέρσι δεν μπορέσαμε να το εντάξουμε μέσα στα Ελευθέρια, γιατί ήταν οι πανελλαδικές εξετάσεις και είχαμε κάποια προβλήματα. Φέτος όμως το ξαναεντάσσουμε, ανεβήκαμε ένα στάδιο παραπάνω. Ευελπιστούμε να συνεχιστεί έτσι και σε 1, 2, 3 χρόνια το πολύ να μην μας χωράει πλέον το πάρκο και να πάμε σε κάτι μεγαλύτερο. Σταύρο, στόχος σας είναι να σας δούμε και σε άλλες εκδηλώσεις πολιτιστικού περιεχομένου που πιθανόν να αναπτύξετε κάποια άλλη χρονική στιγμή, ώστε να έχετε μια δράση καθ' όλη τη χρονιά. Ναι, είναι ο βασικός στόχος της Trail Academy αυτό. Γι' αυτό και όποια πρόταση έχουμε, προσπαθούμε να συμμετέχουμε από οποιονδήποτε σύλλογο ή φορέα της πόλης μας. Εμείς σκεφτόμαστε κάτι για το καλοκαίρι. Όπως έχουμε 2 πανέμορφες παραλίες, είναι η παραλία της Μαρώνας και η παραλία του Φαναρίου. Σκεφτόμαστε να κάνουμε κάτι εκεί, ένα παραπλήσιο φεστιβάλ. Θα δούμε, θα τελειώσει με το καλό τώρα αυτό. Θα καθίσουμε πάλι κάτω το διοικητικό του συλλόγου και θα ελπίζω να μπορέσουμε να βγάλουμε κάτι καλό. Ωραία, ευχαριστούμε.